Γεια σας παιδιά, σας είχα πει να με βάλετε να επιλέξω ανάμεσα σε δύο πράγματα. Πολλοί από εσείς ανταποκριθήκατε και ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Όπως βλέπετε πίσω υπάρχει διαφορετικό background λόγω ανακαίνησης και γι' αυτό άρχισα να ανεβάσω βίντεο. Οπότε ας αρχίσουμε. Βίκη Τσιγκούρα, Αθήνα ή Θεσσαλονίκη? Θεσσαλονίκη γιατί ποτέ δεν έχω πάει. Κρέπα ή σουβλάκι? Κρέπα. Νουτέλα ή μερέντα? Μερέντα. Εμένα ή εμένα? Εμένα με μεγάλο έψιλον. Δημήτρης Μη, αμάξι ή μηχανή? Αμάξι, γιατί σου παρέχει μεγαλύτερη ασφάλεια. Δήμητρα Μπλακ, σουβλάκι ή εμένα? Σουβλάκι. Μαρία Καρίδα, να μείνεις για πάντα στην Ελλάδα, ακόμη κι αν η κατάσταση γίνει χειρότερη, ή να πας στο εξωτερικό για μια καλύτερη ζωή? Να πας στο εξωτερικό για μια καλύτερη ζωή. Ρούλα Βούμου Κονόιζερ, πίτσα ή πιτόγυρο? Πίτσα. Νίκος Κουζούλογλου, ελληνικά ή ξένα τραγούδια? Ξένα. Αγγελικά Κυριγατάκη, σπίτι ή βόλτες? Βόλτες. Θάλασσα ή βουνό? Θάλασσα. Ιωάννα Χα, καλοκαίρι ή χειμώνας? Καλοκαίρι. Φέη Γιάν, Αθήνα ή Κρήτη? Κρήτη. Εγλή Πυρόλη, Αθήνα ή Θεσσαλονίκη? Όπως προανέφερα, Θεσσαλονίκη γιατί ποτέ δεν έχω πάει. Και Άννα Μαρία Αλ, σουβλάκι ή πίτσα? Πίτσα. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ευχαριστώ πολύ που το είδατε. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε γιατί με βοηθάτε σε αυτό. Μέσα σε αυτό το μήνα ή στον επόμενο θα γίνει ένα meetup για περισσότερες ενημερώσεις. Όσοι έχετε κάνει εγγραφή, πατήστε την καμπανίτσα, γιατί πολλοί μου είπαν ότι δεν σας έρχονται ενημερώσεις όταν ανεβάζω καινούργια βίντεο. Η καμπανίτσα βρίσκεται δίπλα στην εγγραφή, είναι ένα μικρό εικονιδιάκι. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας, γεια σας!